Νομίζω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε σε όλους τους φίλους μας, γιατί αυτό δεν είναι πλέον ζήτημα, είναι ζήτημα ασφαλείας της πατρίδος μας. Έτσι. Είναι ξεκάθαρο. Είναι ζήτημα ασφαλείας της πατρίδος μας. Κανένας δεν έχει δικαίωμα, Έλληνας πολιτικός, να παίξει με την ασφάλεια της πατρίδος μας. Αρκετά έχουμε υποστεί μέχρι στιγμής, αρκετά έχουμε φανεί τυχεροί μέχρι στιγμής. Τώρα όμως δεν θα φανούμε, διότι εάν και εφόσον έχουμε τη θέση την οποία έχουμε αναφορικά με το ζήτημα του πολέμου στη Μέση Ανατολή, και εγώ θα πω καλώς το έχουμε αυτή τη στιγμή, δεν μπορείς να φέρεις 10, 20, 30, 40, 100.000 ανθρώπους σε μια χώρα η οποία εντωμεταξύ αυτοί οι 100.000 που θες να φέρεις, ή 50 ή 20 ή 30, θα ακούνε περισσότερο τι λέει ο κύριος Ερντογάν από ό,τι λέμε εμείς. Πώς αλλιώς να το πούμε.